Όπου τι σας έχω σήμερα. Οπα κολλάω. Τι σας έχω σήμερα λοιπόν. Minecraft. Ούτε εγώ το περίμενα αυτό. Αλλά για πάμε. Θα παίξουμε όμως σε ένα σερβερ που είχα ψάξει. Αυτό ήταν νομίζω τα IP. Αυτό ήταν. Ωραία. Και θα παίξουμε, για όσοι το ξέρετε, το Bed Wars. Οπα. Οπα ρε μπρο. Ωραίο το skin πάντως. Δεν λέω. Οπα κολλάω. Πού είναι να το. Αυτό. Ωραία, κάτσε να φτιάξω λίγο. Δώστε μου ένα λεπτό εκεί. Ναι, γενικά το σήμερα για τον Μπούτσο. Οπότε, ό,τι και να κάνω. Τώρα θα πάω να δω το τάμπλες μάλλον. Ωραία. Τι ομάδα να πω. Όμως γάμισουμε. Μακάρι δηλαδή. Ωραία. Εγώ πιστεύω καλά θα πάει. Και όλοι default skin. Εδώ ξεκινάει. Σε 20. 9, 8, 7, 6 κτλ. Ωραία, για πάμε. Μάθω και εγώ να παίζω. Οπα. Οπα ρε μπρο. Οπα ρε μπρο. Όχι αυτό το περίμενα. Θα βάλουμε σε αυτό. Θέλουμε αυτά τα διαμάτια. Ωπα ρε μπρο! Μη κολλάς. Να το σπίτι σου. Μαλάκα το πι μου. Τι! Τι ήταν αυτό ρε μπρο! Μαλάκα όχι. Έχω άλλο ένα. Πολύ ξεφτύλι αυτό για μένα. Random, πάμε random στην πούτσα μου. Μαλάκα τι ήταν αυτό ρε μπρο. Και ήταν τόσο καμένη. Please βάλτε με μάχιστο. Γιατί κι εγώ είμαι. Πείτε μ' αρέσετε όχι, δεν ξέρω να παίζω. Αλλά αυτό το skin. Καλό. Αλλά θα βάλω άλλο γιατί δεν μου φορά. Ωραία. Πάω να πάρω λίγο. Τι άλλο blocks έχει. Θα βάλω αυτό κάτω για το κρεβάτι. Ωραία. Να πάρω λίγο αυτό και λίγο μαλλί. Όπα τα FPS μου μαλάκα πεθαίνουν. Πήγαμε κέντρο. Ωραία. Ωραία, κάτσε πω, τι να κάνω εγώ. Πω από εδώ. Έπεσε. Πω μαλάκα. Κόντεψα να κάνω μαλακία εδώ. Ωραία. Λέμε ρόλτες. Ένα δηλαδή. Εντάξει, έστω. Αποκλείται. Πέσε κάτω. Δεν είμαι για fight αυτή τη στιγμή. Πάω το Emerald πίσω στο δικό μας. Πρέπει να πάμε στα διαμάτια όμως. Νομίζω έχουν πάει άλλοι ήδη. Νομίζω. Ή όχι, νομίζω όχι. Πάω εγώ. Να το κατά αυτό.
Ωραία. Πάμε. Δεν ξέρω να παίζω καλύτερα, είμαι καινούριος. Μαλάκα. Κάτσε από τα διαμάτια πίσω και μετά την πούνε έτσι ξαφνικά. Ρε βλάκα. Είσαι καλύτερο. Καλύτερη. Έλα. Ναι ρε μπρο. Wait, είναι final kill. Α, όχι, όχι. Είναι όσο εδώ. Κάτσε τι updates μπορούμε να κάνουμε. Τώρα... Sharpness σου εδώ πάνω στην ναι. Ή... Ναι. Ωραία. Πού το μπούστι. Πού ήρθε αυτός ο μαλάκα. Εντάξει, ωραίος. Έχετε κι άλλος. Λυθία. Πού την πήρε Diamond Armor αυτός. Μαλάκα. Για να δω. 12 gold. 11-22. Ωραία. Και λεφτά εδώ. Ωραία. Υπάρχει και λίγο γούλα ακόμα. Άρα πάμε. Μαλάκα. Τη μάνα του. Πέσε κάτω, φλάκα. Πριν τι κουβάλισε ένα. Εντάξει. Πρέπει να φύγω. Και δύο εδώ τώρα δεν μπορώ. Έτσι, πάρω το διαμάτι. Και θα πάω. Ωραία. Όσο έχω δύο. Protection. Ωραία. Ωπα ρε φίλε. Μαλάκα τι τους κάνει. Μαλάκα τους γάζωσα. Ωραίο αυτό. Ωραίος αυτός. Ωραίος συμπαίκτης. Τι φίλτρα έχουμε. 2 emeralds θέλω. Το μείνω πάνω. Θα χωθώ. Θα χωθώ. Νομίζω μπορώ να το κάνω. Παίζουν πολύ safe αυτοί. Ωπα ρε μπρο. Νικολάς. Εντάξει. Ποιος το χάλασε. Α, ωραίος. Ναι ρε βλάκα. Θα το προλάβω, θα το προλάβω. Το φάω το μπούστι. Μαλάκα δεν έχω συμπαίκτη. Χαμό το. Πεθάνανε. Ποιοι είναι ρε μαλάκα. Και... Χρειάζομαι να πάω mid όμως τώρα. Να πέσω κάτω τι κάνω στην ουσία. Ωραία. Έχω πιθανότητες. Το δέχομαι αυτό. Αλλά δεν έχει αλλού. Μαλάκι έκανε εδώ. Έλα ρε μπρο. Ωραία και τα δύο για αρχή.
Εντάξει, δίπλα μου είναι η Σάια. Να φάω και αυτός. Μπορώ να το κάνω. Όχι ακόμα. Βασικά. Ναι, πρέπει. Όχι, ρε μπρο. Μαλακία έκανα. Μαλακία. Γιατί ρε μπρο έχουνε ασφάλεια. Πούστη μου. Μαλακία έκανα εγώ. Ωραία, μπορούμε να δοκιμάσουμε και άλλα παιχνίδια. Τι άλλες επιλογές έχει. TNT Games. Ναι. Τι είναι αυτά, ρε μπρο. Skywars. Θα δοκιμάσω αυτό, αν και θα χάσω. Γιατί θα νομικά με είναι 100%. Εδώ. Πάμε στο Doom. Ωραία. Random. Α. Τι. Α, ούψ. Τι είναι αυτή ρε μπρο. Βοήθεια. Πες μου, με duo μπήκα. Νομίζω ναι. Πού είμαι εγώ. Α, δεν είμαι σε ομάδα. Kit Selector Default. Αναγκαστικά. Default τι είναι. Α, καλά, εντάξει. Όλα αγούνται. Να γαμηθεί. Πάρε μπρο. Ρε βλάκα. Κοίτα τι μου κάνουν ρε μπρο. Όχι. Μαλάκα τι είναι αυτή ρε μπρο. Με τι παίζω ρε μαλάκα, με καμένους παίζω, είμαι στο level μου. Ρε πούστη. Δεν βλέπω να το πάω σε single player. Όχι ρε. Γιατί στον μπούτσο να παίξω εγώ εδώ ρε μαλάκα. Βάλτε με άχσος ρε μαλάκα. Δεν ξέρω να παίζω. Δεν ξέρω να παίζω. Τι είναι βάλε. Μην κόλλετε ένα απλό άλλος. Μαλάκα εγώ. Πού είναι το chest. Τι άλλο chest έχει. Ευρώ. Ναι, οκ, είναι μόνο αυτό, ρε δεν γαμηθείτε. Ρε μαλάκα, εγώ τι να κάνω τώρα. Είναι όλοι καμένοι ρε μαλάκα. Τι κάνει ρε μπρο. Περίμενα όχι. Δεν θα πάρουν ώρα αυτά. Μαλάκα δεν θα πεθάνω με ένα hit εγώ. Δεν το έλεγα. Ο δικός μου πέθανε. Πού πάω τώρα. Εδώ πάνω από είναι χειρότερα. Μου σκότωσε αυτός. Μαλακία. Μαλακία. Είμαι ένα σωτ. Ωραία μπρο. Μαλακά, έλα ρε μπρο. Αυτό και άστο Skywars. Δεν αξίζει. Πολύ δύσκολο. Βγάλε με. Ρε. Βγάλε με. Α, εντάξει. Τώρα, ωραία. Τι άλλο μπορώ να πω. Τι είναι όλα αυτά ρε μαλάκα.
Αυτό φαίνεται ενδιαφέρον. Αυτό ναι. Να δούμε τι είναι. Α, το disasters. Θα γίνουν τέτοιες μαλακίες. Α, καλά. Οκ. Μπρο, πάτσα jump 100%. Χα. Φανεύτηκα πάνω στις σκάλες. Καλά. Τι. Sinkhole. Πεθάνουμε όλοι. Και έχουμε 3 λεπτά. 3,5. Μαλάκα. Jump into teleport. Ωραία. Τι έχει full damage. Όχι, ρε. Γιατί συμμαχία έχει πάθει αυτός. Ανέβω πάνω κάπου γρήγορα. Πρέπει να τα καταφέρω εδώ. Αλλά θα φάω full damage. Να τα. Μαλάκα. Τι κολλάω. Και όχι, πρέπει να ανέβω κάπου γρήγορα. Νικολάς. Έχεις πρώτα τα παράτα με το Minecraft. Για ένα βίντεο της προκοπής. Ρε! Α, το πούστη. Κάπου να ανέβω, να το. Μπορεί να πεθάνω επειδή κάνω teleport σε άλλους. Θα νευριάσω. Τι λέει. Acid Rain. PvP is enable. Ωραία μπρο, πλάκα κάνεις. Και Birds. Και Acid Rain. Ρε, άντε γάμηθείτε ρε. Εγώ δεν κατεβαίνω κάτω. Πρέπει να κολλάω. Αυτή τη στιγμή είμαι με 40 FPS. Πολύ και άμα τα PC μάλλον. Αλλά είναι να πεθάνουν άλλοι 4 άτομα. Οπα. Όχι, να πάω κάτω, να πάω κάτω. Θα μπορεί και να ζήσω. Όχι ρε μπρο. Μαλακισμένε. Σόφα. Τι είναι, δεν πέτυχε τίποτα. Εντάξει, θα πεθάνει. Ρε μπρο. Εντάξει. Θα πολύ λόγο να δεν το δώσω. Μαλάκα τα FPS μου, μπρο. Reported κατευθείαν. Φάει πάνω μπρο. Κάτω. Εδώ το έχω. Μαλάκα τα στήρια γίνεται πιο δυνατό. Έχω και κάτω. Δεν μπορώ να μείνω. Στο πάνι. Εντάξει, θα το βγάλω. Ωπα ρε μπρο. Α, είχε και άκουσα. Νίκησα. Ναι. Ναι ρε μπρο. Ωραία. Πάω κάτι διαφορετικό. Τώρα θα μπορούσα να παίξω. Αυτό δεν θα μπορούσα. Έχει πλάκα. Ναι, ωραία. Τι αυτό. Ναι, οκ, σιγά να το κάνω αυτό.
Okay. TNT, ποιο να πάω, το run ή το tag. Μάλλον το run. Ωραία. Α, αυτό είναι από το Fall Guys, αυτό το είναι από το επίπεδο του Fall Guys, μαλάκα. Και γάμω τα σκηνή βρήκα, μαλάκα. Άμα δει κάποιος το βίντεο και βρει καλό skin να μου το στείλει, γιατί και εγώ δεν έχω τίποτα. Δεν έχω βρει κάτι καλό. Οτιδήποτε. Να μην είναι παππούς. Αλλά εντάξει, τώρα μέχρι να αρχίσει αυτό. 14-13. Έχει ακόμα. Έχω πολύ μεγάλο μουσι πάντως. Καλό αυτό. Οπα. Οπα ρε μπρο. Οπα ρε μπρο, μην κολλάς έτσι. Μην κολλάς έτσι ρε μπρο. Ναι ρε, καπνάνε, θα πέσω. Οπα. Οπα μπρο. Α, έχει παραπάνω τέτοια. Νομίζω ότι είχε μόνο έναν όροφο. Όχι ρε μπρο. Μαλάκα. Αποκλείεται. Δεν ξέρω τι κάνω. Αλλά θα δείξει. Α, ένας έπεσε. Σου βοήθησε κάποιον να πέσει κάτω. Μαλάκα. Όπα, εδώ θα είναι δύσκολο. Το έκανα. Δεν το έκανα. Δεν το έκανα. Το έκανα. Μαλάκα. Όχι. Α, πιτίζω ακόμα. Μαλάκα. Τι έκανα τώρα. Τι βγήκα 8ος ή 9ος. Μάκης, γι' αυτό με βλέπω για σήμερα. Ξέρω, είναι πολύ δύσκολο. Πιο πολύ δύσκολο από ό,τι περίμενα. Οπότε, μάλλον αυτό για σήμερα. Πάτε μου σε ένα επόμενο. Όποιος θέλει like, όποιος θέλει subscribe. Και τα λέμε στο επόμενο. Τσάου.